Γεια σας καλές μου εξερευνήτριες. Αυτή τη φορά θα κάνουμε επισκόπηση των προϊόντων QuickGel, όπως είπα την προηγούμενη φορά. Σίγουρη είμαι, έχετε συναντήσει κάτι τέτοιες διαφημίσεις μέσα στο ίντερνετ. Όταν μου βγήκε αυτή της QuickGel, είπα να δοκιμάσω να πάρω αυτό το σετ προσφοράς, το οποίο περιέχει φουρνάκι, ασετόν, βάση χρώμα top, έχει cuticle remover ή αν θέλετε να πάρετε ένα λαδάκι, έχει λίμα και έχει buffer για τα νύχια. Όλα αυτά κοστίζουν από 69€, 39,90. Είπα να τεστάρω αυτή την προσφορά, επειδή είναι όντως καλή προσφορά, 40€ για όλα αυτά είναι πάρα πολύ λίγα. Και χωρίς να χάνουμε χρόνο, λέω να ξεκινήσουμε. Θα ξεκινήσουμε με το cuticle remover. Το μπουκαλάκι είναι αρκετά μεγάλο, είναι 30 ml, είναι αρκετά. Πάω να το ανοίξω και καταλαβαίνω πως δεν μου αρέσει καθόλου η μυρωδιά του. Παρ' όλα αυτά μου άρεσε ο τρόπος της χρήσης του, έχει σταγονόμετρο μέσα που είναι πάρα πολύ βολικό. Είπα να το εφαρμόσω σε ένα μου νύχι για να δούμε τη δράση του, σε πόση ώρα θα μας κάνει, αν κάνει, τη δουλειά. Η αλήθεια είναι πως έχω λίγο δύσκολο δέρμα, είναι πολύ λεπτό, είναι δύσκολα πετσάκια μου, με την κάθε λάθος κίνηση ματώνω. Για γρήγορη λύση θα μου ήταν πολύ ενδιαφέρον εύκολο αυτό το προϊόν. Οπότε περιμένω 3-4 λεπτάκια και ξεκινάω να σμπρώχνω τα πετσάκια μου με ένα ξυλάκι προς τα πίσω. Τι παρατηρούμε εδώ? Ήδη έχει μαλακώσει το δέρμα μου. Δέχεται πλέον τα πάντα, πηγαίνει εκεί που την πάω, έχει γίνει κάπως λαστιχένια. Με το ξυλάκι λοιπόν προσεκτικά, επειδή έγινε ακόμη πιο μαλακιά, την ανοίγω, την σμπρώχνω λίγο προς τα πάνω για να ανοίξω. Βλέπετε εδώ πέρα βγαίνουν από μέσα κάποια κομματάκια που έχουν μαλακώσει κατά πολύ. Και στην ουσία όλο αυτό που έχει αποκολλήσει από την επιφάνεια του νυχιού θα πρέπει να το κόψω με ένα κοφτάκι, με ένα ψαλιδάκι, ό,τι σας αρέσει, ό,τι σας βολεύει, προσεκτικά, όχι πολλά, όπως έχουμε πει πολλές φορές. Κόβουμε όχι μόνο τα πετσάκια εκεί στην περιοχή της στέκας, μπορούμε να κόψουμε και αυτά που είναι στα πλευρά, ό,τι πετάει, ό,τι δεν μας αρέσει. Επίσης μπορούμε να ξαναεπιστρέψουμε στη στέκα, όπως κάνω εγώ τώρα, εδώ στο δεξί πλευρό. Κάτι δεν μου αρέσει, βλέπετε εδώ πέρα στη γωνία, το ελέγχω με το ξυλάκι, βλέπω ότι υπάρχει μία περιοχή που είναι ακόμα κολλημένη πάνω στην επιφάνεια του νυχιού. Με το ξυλάκι ξανά προσπαθώ να το αποκολλήσω αυτό το κομμάτι από την επιφάνεια του νυχιού λοιπόν, και στην πορεία το κόβω με το κοφτάκι μου. Εύκολα, γρήγορα, μου άρεσε το προϊόν, δεν έχω κάτι ιδιαίτερο να πω. Ξέρω ότι και μετά από μερικές μέρες τα πετσάκια μου ήταν εντάξει, δεν μάτωσε τίποτα πουθενά, δεν πόνεσα πουθενά, είναι καλό το προϊόν. Μετά τη χρήση του remover μπορούμε να κάνουμε ένα peeling χεριών, να βάλουμε μία κρέμα και είμαστε πάρα πολύ εντάξει, γρήγορα και όμορφα. Πάμε λοιπόν να προχωρήσουμε τι άλλο μας έστειλε η εταιρεία. Εδώ στο κουτάκι έχει τα 3 μπουκαλάκια, είναι η βάση, το χρώμα μαύρο που είναι και best seller της εταιρείας, θα το δούμε, και έχει ένα top. Πάμε λοιπόν να τα δούμε ένα-ένα, να βγάλουμε μία άκρη. Θα ξεκινήσουμε με τη βάση, την οποία θα εφαρμόσουμε στο χαρτάκι από τις φόρμες. Θυμάστε όπως κάναμε στο βιντεάκι με τα προϊόντα της C&D. Εφαρμόζουμε 2 σταγόνες στην ουσία. Τη μία την κάνουμε λίγο πιο λεπτή και δίπλα βάζουμε μία πιο χοντρή, όπως σαν να κάναμε μία ενισχυμένη στρώση υλικού πάνω στο νύχι. Αυτό εδώ το πράγμα θα πρέπει να το ψήσουμε καλά, σίγουρα 60 δεύτερα, μη σας πω και 2 λεπτά, να μην έχουμε εκπλήξεις, και θα δούμε στην πορεία τι θα κάνουμε. Αφού πολυμεριστούν θα πρέπει να τα αφήσουν να κρυώσουν. Ύστερα θα κάνουμε ένα crash test
με το οποίο θα καταλάβουμε κατά πόσο δυνατή, πόσο ελαστική είναι αυτή η βάση. Αποκολλάω λοιπόν τη λεπτή σταγόνα από το χαρτάκι και τι βλέπω, τη λυγίζω από εδώ και από εκεί και βλέπω ότι είναι αρκετά ελαστική. Δεν σπάει με την κάθε κίνηση, με το κάθε πάτημα. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό γιατί τα νύχια μας είναι ελαστικά, λυγίζουν με τις κινήσεις, με τις δουλειές που κάνουμε με τα χέρια και αυτό σημαίνει ότι και η βάση που θα καλύψουμε τα νυχάκια μας θα λυγίζει μαζί με τα νυχάκια, δεν θα σπάει. Με τη χοντρή σταγόνα αλλάζουν τα πράγματα. Αφού την αποκόλλησα από το χαρτί, βλέπω ότι ήταν κίτρινη όταν την έβγαλα από το φουρνάκι και έχασε την κιτρινίλα αφού έμεινε έξω από το φουρνάκι. Καλό αυτό. Λοιπόν, πάω να τη λυγίσω και καταλαβαίνω ότι δεν κουνιέται πουθενά. Πιο πουθενά όμως δεν γίνεται. Στο τέλος την έκοψα με το κοφτάκι στη μέση να σας δείξω ότι το πάχος είναι όλο και όλο 1 χιλιοστό και μόνο αυτό το χιλιοστό αντέχει όλη τη δύναμη που ασκώ πάνω του σε αυτό το κομμάτι. Είμαι όμως και γερή γυναίκα, εντάξει? Αυτό σημαίνει ότι αυτό το προϊόν μπορούμε να δουλέψουμε και σε αρκετά μακριά νύχια. Μπράβο στην εταιρεία, μπράβο μου που το ανακάλυψα. Προχωράμε παρακάτω. Πάμε να τεστάρουμε λοιπόν το μαύρο χρώμα που είναι το best seller της εταιρείας, έτσι γράφει στο site, να δούμε κατά πόσο καλό προϊόν είναι αυτό. Καταρχάς μπορώ να σας πω ότι η εταιρεία δουλεύει 2 μεγέθη χρωμάτων, είναι 7 ή 7,5 δεν θυμάμαι καλά και τα 15 ml. Λοιπόν, στο πακέτο προσφοράς περιέχει το μαύρο στα 15 ml. Είναι πολύ χρήσιμο αυτό γιατί δεν δουλεύουμε όλα τα χρώματα το ίδιο. Όπως πάντα το δοκιμάζουμε πάνω σε τυψάκι, με την πρώτη στρώση πατάμε καλά το πινέλο για να δούμε πόση χρωστική ουσία υπάρχει μέσα στο μαύρο χρώμα αυτό. Είναι μισές ρευστότητας και απλώνει πάρα πολύ ωραία. Μου άρεσε και με την πρώτη στρώση, απλά έχει λίγο διάφανα σημεία. Θα ήθελα να κάνουμε και δεύτερη στρώση. Αφού πολυμερίσουμε την πρώτη στρώση, πάμε να απλώσουμε την δεύτερη να περάσουμε και με τη δεύτερη στρώση γίνεται perfect. Μου άρεσε το αποτέλεσμα πάρα πολύ. Δεν ζάρωσε πουθενά το χρώμα και το είχα ψήσει με το φουρνάκι που ήταν μέσα στο πακέτο προσφοράς, που δεν είναι και πολύ δυνατό, είναι μόνο 24 W. Το επόμενο βήμα είναι να καλύψουμε το μαύρο χρώμα αυτό με ένα top. Μας έχει στείλει η εταιρεία top, περιέχει το πακέτο και πάμε λοιπόν να το καλύψουμε. Είναι αρκετά παχύρευστο αυτό το top, αυτό μου αρέσει γιατί αν έχετε προσέξει στο μαύρο χρώμα εκεί στο τυψάκι στο κέντρο έχουν μπει 2-3 κάπως σκόνη μπήκε εκεί μέσα στο χρώμα και τώρα με τη βοήθεια του top μπορούμε να καλύψουμε αυτήν εδώ την ατέλεια. Γενικά μου αρέσουν αυτά τα top που είναι λίγο παχύρευστα για να καλύψουμε τύπου ταινίες, κάποιο design που θέλει να σβήσουμε αυτό εδώ το ύψος. Απλά περνάμε μία στρώση όλο το τυψάκι, όλη την επιφάνεια, εφαρμόζουμε λίγο μεγαλύτερη σταγόνα πάνω εκεί πέρα, αναποδογυρίζουμε το τυψάκι για να απλώσει όλο αυτό το πράγμα και βουαλά, έχουμε πολύ ωραία λία επιφάνεια. Μου άρεσε το προϊόν και αυτό, το στέλνουμε στο φουρνάκι και περνάμε στο επόμενο. Το επόμενο είναι η λίμα. Γενικά δεν μου αρέσουν τέτοιου είδους λίμες τύπου μπανάνα, εγώ προτιμώ τις ίσχες. Παρόλα αυτά, γιατί όχι. Είναι αρκετά γερή, τη λύγιζα από εδώ και από εκεί, δεν λύγιζε εύκολα. Το μόνο που δεν μου άρεσε εδώ πέρα στις άκρες είναι αρκετά σκληρή, οπότε με ένα μπαφ περνάω αυτά εδώ τα άκρα, μην τραυματίσουν το δέρμα πάνω στη δουλειά όταν είναι καινούρια η λίμα και είναι 100 επί 100, είναι αρκετά σκληρή, είναι για τεχνητά νύχια, οπότε μπορεί εύκολα να μας πληγώσει το δέρμα. Γενικά όμως μπορώ να σας πω δεν μου αρέσουν οι σκορόχρωμες λίμες, με το τρίψιμο χάνουν το χρώμα τους και φαίνεται λίγο χάλια όλη η κατάσταση μετά. Δεν νομίζω να την πάρω, μου φάνηκε λίγο
δεν είναι καλά δολημένη, πώς να το πω, αλλά το επόμενο προϊόν είναι πολύ ωραίο, είναι ασετόν, αλλά μυρίζει κορίτσια καταπληκτικά. Με το που ανοίγεις το καπάκι γεμίζει το δωμάτιο αυτό το η μυρωδιά τσιχλόφουσκας. Εδώ λοιπόν πάνω στο μπουκάλι γράφει ότι είναι Nail Polish Remover και περιέχει ασετόν 99%. Αυτό σημαίνει ότι λογικά θα πρέπει να λιώνει και τη βάση και το top και το χρώμα, επειδή έγραφαν Soak Off. Ό,τι υλικό γράφει από πάνω Soak Off σημαίνει ότι λιώνει μέσα σε ασετόν. Σε καθαρό ασετόν όμως. Μην περιέχει λάδια όπως είναι αυτό το προϊόν. Λοιπόν, βγάζουμε το τυψάκι μας από το φουρνάκι και ανακαλύπτω ότι το top αυτό έχει λιπαρή ουσία μετά το στέγνομα. Είναι έκπληξη αυτό, δεν το έγραφε πάνω ούτε στην περιγραφή, ούτε και πάνω στο μπουκάλι. Κανένα πρόβλημα, παρόλα αυτά χρειάζομαι και τέτοια top, μου χρειάζονται να καλύπτω το stamping. Θα το δούμε κάποια στιγμή και αυτό, υπάρχει ένα life hack εκεί. Εδώ προς το παρόν ανακάλυψα ότι δεν μου γυαλίζει το top αυτό που καλύψαμε. Αυτό μπορεί να οφείλεται στην μικρή δύναμη του φούρνου και θα πρέπει απλά να το αφήνουμε παραπάνω ώρα μέσα εκεί. Όπως και να είναι, θέλω να το δοκιμάσω σε κάποια νυχάκια, θα το ψήσουμε παραπάνω και θα βγάλουμε άκρη αν γυαλίζει ή αν δεν γυαλίζει τελικά αυτό το προϊόν, να δούμε αν είναι καλό. Προς το παρόν, για να τα τεστάρω, βάζω ένα βαμβακάκι ποτισμένο με ασετόν πάνω στο χρώμα που έχουμε καλύψει το τυψάκι, τυλίγω όλο αυτό το πράγμα με αλουμινόχαρτο και το αφήνω στην άκρη για κανένα 10 λεπτό, ίσως 15 λεπτό, να δούμε τι αποτέλεσμα θα βγάλουμε με αυτό το τεστ. Θέλω να δούμε από εδώ και πέρα το φουρνάκι. Εδώ υπάρχει πρόβλημα. Αντί για ένα φουρνάκι μου βάλανε στο δέμα ένα άλλο φουρνάκι. Αντί για αυτό που έχω κυκλώσει με το κόκκινο, το Sun X9+, μου βάλανε αυτό που έχω κυκλώσει με πράσινο, το Sun X7. Να σας πω την αλήθεια, δεν έχω ιδέα ούτε για το ένα ούτε για το άλλο, αλλά θα αναλύσουμε τώρα αυτό που μας ήρθε. Οπότε θα είναι αυτό το Sun X7 UV LED Nail Lamp που είναι 24W. Πρώτα αμφιβάλλω αν είναι γενικά Sun, γιατί δεν το γράφει πουθενά, ούτε στο κουτί, ούτε στο φυλάδιο με τις οδηγίες, ούτε και πάνω στη λάμπα. Στο πάνω μέρος έχει την οθόνη και έχει επίσης 3 κουμπάκια με τα δευτερόλεπτα. Δεν ξέρω κατά πόσο χρήσιμα θα είναι τα 30 και τα 60, γιατί από ό,τι είπαμε δεν έχει δύναμη το φουρνάκι, δεν στεγνώνει καλά, θέλει λίγο χρόνο παραπάνω. Έχει 15 λάμπες που είναι στα τυχώματα, δεν έχει στο πάνω σημείο, πάνω από τα νύχια να τα φωτίζει από εκεί, είναι ένα προβληματάκι αυτό. Παρόλα αυτά τη δούλεψα τη λάμπα και στεγνώνει, απλά θέλει παραπάνω χρόνο. Εδώ πέρα πάνω στο φυλάδιο έχουμε από τη μία πλευρά να μας γράφει τις οδηγίες στα αγγλικά, από την άλλη πλευρά είναι στα ρώσικα. Από εδώ και πέρα βγάζω ένα συμπέρασμα ότι το προϊόν αυτό είναι από την Κίνα, συνήθως από AliExpress έρχονται τέτοιου είδους φουρνάκια. Ξέρω τα κορίτσια που παραγγέλνουν από εκεί και είναι πολύ φτηνά αυτά. Παρόλα αυτά μπορείτε να δουλέψετε με τέτοιου είδους φουρνάκια, είναι για το σπίτι ό,τι πρέπει. Το καλώδιο επίσης είναι ένα προβληματάκι, καταρχάς είναι λίγο κοντούλικο, 1 μέτρο δεν είναι και είναι με θύρα USB, λύνεται όμως αυτό το πρόβλημα. Εγώ χρησιμοποιώ τον αντάπτορα από το κινητό μου, μια χαρά και ωραία, δουλεύουν τα πάντα. Σε τέτοιου είδους φουρνάκια, όταν δεν υπάρχει δύναμη στο φουρνάκι, προσπαθούμε τα χρώματα, ας πούμε, να καλύπτουμε τα νύχια με πολύ λεπτές στρώσεις. Όπως επίσης όταν κάνουμε κάτι πιο ενισχυμένο, τύπου δουλεύουμε με τζέλ
ή είναι άκρη τζέλ, να κρατάμε λίγο παραπάνω ώρα μέσα στο φουρνάκι, μπας και γίνει καλύτερος πολυμερισμός. Εδώ πέρα στο φουρνάκι δεν υπάρχει πάτος. Δεν το θεωρώ πρόβλημα όμως, δεν τον χρειαζόμαστε τον πάτο στην ουσία. Ούτως ή άλλως σε όλα τα φουρνάκια ο πάτος βγαίνει, είτε σέρνοντας είτε με μαγνητάκια, είναι καλό αυτό για πεντικιούρ ας πούμε. Εκτός αυτού έχουμε αισθητήρες εδώ και από τις δύο πλευρές στα τυχώματα, μπαίνοντας το χέρι στο φουρνάκι, αυτόματα ανάβει το φως, ανάβουν οι λάμπες. Μου φάνηκαν λίγο ότι να είναι ρυθμισμένες, αλλά όλα αυτά εντάξει, δεν είναι πρόβλημα, πιστεύω ότι μπορούμε να συνηθίσουμε τέτοιο είδους προβληματάκια. Στο ταβάνι του φούρνου σας έχω πει ότι δεν υπάρχουν LED λάμπες, καλύτερα να υπήρχαν αυτές βέβαια, να είναι πιο δυνατό, αλλά αυτό το πράγμα δεν ξέρω, μπορεί να είναι ανυμνηστήρας. Δεν ένιωσα κάτι, αλλά δεν νιώθω και ζεστασιά μέσα στο φουρνάκι. Είναι μικρός ο φούρνος, χωράει ίσα ίσα ένα χέρι και δεν ζυγίζει σχεδόν τίποτα, δεν το νιώθεις. Τέλος πάντων θα επιστρέψουμε στο φουρνάκι σε λίγο, προς το παρόν θέλω να δω λίγο τι έγινε το τυψάκι μας που έχουμε μέσα σε ασετόν για 10 λεπτά. Ανοίγω προσεκτικά το ασετόν, αφαιρώ το βαμβάκι και τι καταλαβαίνω. Ότι έχει λιώσει το τυψάκι από μέσα, εδώ πέρα που έχει κολλήσει το βαμβάκι, στη βάση έχει χάσει τη σκληρότητά του, εδώ όμως πάνω στο χρώμα δεν έχει προχωρήσει το θέμα. Εντάξει, λίγο ίσως μαλάκωσε, αλλά δεν μπορώ να πω ότι πάνω στο φυσικό νύχι θα μπορούσα να το γδέρνω τέλος πάντων έτσι. Βλέπετε ότι στο τέλος χαλάει το τυψάκι. Εδώ μπορεί να φταίει βέβαια το top που το βάλαμε σε αρκετά χοντρή στρώση. Θα το δοκιμάσω μετά ξανά, αν και δεν νομίζω να αλλάξει κάτι. Σας έχω πει στο προηγούμενο φουρνάκι ότι τα συγκεκριμένα νυχάκια θέλω να δουλέψω με τα προϊόντα της Quick Gel. Εδώ υπάρχει ένα life hack. Όταν δουλεύουμε διαφορετικές εταιρείες πάνω στο ίδιο νύχι, είναι καλό τη βάση να την σκουπίσουμε από τη λιπαρότητα, να μπαφάρουμε έστω την άκρη και από εκεί και πέρα να εφαρμόσουμε το χρώμα. Αυτό και κάναμε μόλις τώρα, λοιπόν είναι έτοιμο το νύχι να εφαρμόσουμε το μαύρο χρώμα. Σίγουρα ξέρω ότι θα χρειαστώ 2 στρώσεις, δεν θέλω, επειδή το μαύρο και το άσπρο περιέχουν πολύ χρηστική ουσία, δεν θέλω να ζορίσω το φουρνάκι και δεν θέλω να κινδυνέψω την κοπέλα μην χάσει το μανικιούρ πριν φτάσει στο σπίτι. Περνάμε λοιπόν την πρώτη στρώση και τι βλέπουμε. Μου αρέσει η εφαρμογή, δεν τρέχει πουθενά το χρώμα, είναι λες και είναι λάδι. Πολύ ωραίο στρώσιμο. Σας το δείχνω και στη μάκρο για να καταλαβαίνετε περί τίνος πρόκειται. Εδώ πέρα ίσα ίσα φαίνονται κάποια νερά μέσα. Πιστεύω με τη δεύτερη στρώση θα είμαστε εντάξει. Πριν εφαρμόσουμε τη δεύτερη στρώση είπαμε πάντα με ένα pusher σμπρώχνουμε τα πετσάκια προς τα πίσω για να κερδίσουμε πάλι αυτά τα 1 χιλιοστό, 2 όσα είναι. Εφαρμόζουμε προσεκτικά το χρώμα, το πηγαίνουμε πιο κοντά στη ρίζα, στα πλευρά, βοηθάμε να μπει σωστά το χρώμα με λεπτό πινέλο και το στέλνουμε για πολυμερισμό στο φουρνάκι μας. Θα το αφήσω λίγο παραπάνω σίγουρα για 3 λεπτά, μη σας πω και παραπάνω, για να εξασφαλίσω λίγο το μέλλον μου. Και σιγά σιγά φτάσαμε στο top. Δεν έχω αυτή τη φορά κάποιες ατέλειες πάνω στο νύχι, οπότε δεν χρειάζομαι και πολύ χοντρή στρώση. Βάζω μια κανονική στρώση και το στέλνω στο φουρνάκι και αυτό
για λίγο παραπάνω ώρα, γιατί όταν δουλεύαμε στο τυψάκι, θυμάστε, δεν είχε λάμψει το top. Θέλω λίγο να το κρατήσω παραπάνω, να δω αν έφταιγε το φουρνάκι, αν έφταιγε το ότι δεν έχει δύναμη το φουρνάκι. Εδώ θέλω λίγο να επιστρέψω στο φουρνάκι, να πω 2-3 πράγματα. Είχα δίκιο τελικά με τους αισθητήρες, είναι λίγο πιο ψηλά από ό,τι πρέπει και πρέπει να μπαίνει πιο βαθιά το χέρι, αλλιώς δεν ανάβουν οι λάμπες. Αυτό είναι λίγο πρόβλημα, όχι τόσο μεγάλο, όταν θέλουμε να ψήσουμε τους αντίχειρες, επειδή μπαίνουν μόνοι τους και δεν έχουν τόσο μάκρος για να μπουν τόσο βαθιά, αναγκαστικά τραβάω το φουρνάκι λίγο πιο έξω στην άκρη του τραπεζιού για να μπορέσει να καλύψει την επιφάνεια του νυχιού για να τη ψήσει σωστά. Όπως και να είναι, κορίτσια, με όλες αυτές τις ατέλειες και τα συν και τα πλην, νομίζω ότι το συγκεκριμένο φουρνάκι, τα 15 ευρώ που κοστίζει, είναι υπέρ καλό. Δεν θα έχετε την ταχύτητα, παρόλα αυτά μπορεί να γίνει ωραίο μανικιούρ. Όπως βλέπετε τώρα, το top έχει στεγνώσει μια χαρά, ήθελε λίγη ώρα παραπάνω και έχει πλέον λάμψει, δεν συμμαζεύεται. Εγώ να σας πω την αλήθεια, δεν θα μπορούσα να δουλεύω με τέτοια φουρνάκια. Πάντως για τη χρήση στο σπίτι, για τη δική σας χρήση είναι ό,τι καλύτερο. Ειδικά αν είστε αρχάρια, τα 15 ευρώ που κοστίζει το φουρνάκι νομίζω είναι πάρα πολύ καλή τιμή. Σε γενικές γραμμές μου άρεσαν τα προϊόντα της Quick Gel, κάποια όχι τόσο, κάποια υπερβολικά μου άρεσαν. Θα παραγγείλω ξανά. Σας δείχνω εδώ πέρα το χέρι που φτιάξαμε μετά από 3 μέρες. Βλέπετε ότι η λάμψη δεν χάθηκε πουθενά, δεν μας εγκατέλειψε, είναι εκεί που είναι, οπότε με βολεύει και το top, μου άρεσε αυτό το προϊόν. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μου, τα λέμε στα επόμενα βίντεο, φιλάκια!